σίγουρα καταλάβεις. Πήρε μαλάκα! Ποια πήρε! Έλα Μιχάλη, τι κάνεις? Σε παίρνω από του χάρη γιατί έπεσε η μπαταρία μου. Όλα καλά? Μιχάλη, κλαις. Ξεσκίστηκα 6 μήνες για να παίξεις την οφειλία. Ήταν το όνειρό μας, ρε. Άντε πάρα το μέρη, μαλάκα! Τι εκεί, 3 μαθήματα έκανες. Άκουσες πω ήρθε, τέλος καταλαβαίνω πως νιώθεις. Είμαστε sold out κάθε μέρα. Δικαίωση για το γυναικείο φύλο. Ένας άντρας κακοποιείται επί σκηνής και του αξίζει. Σ' άρεσε! Σ' άρεσε! Η αγάπη είναι ένα αίσθημα. Συναίσθημα είναι η αγάπη. Το ίδιο είναι. Χάρηκα, Γεια! Μην έρθετε.